Χριστούγεννα, Χριστούγεννα, τώρα Χριστός γεννιέται, γεννιέται κι αναθρεφέται στο μέλι και στο γάλα. Το μέλιο τρώνε οι αρχόντες, το γάλα οι αφεντάδες
στον καμπότα τυλίγει και μες στη θάλασσα στην αργάλιο και φέρνει ρίχνει σαλίτες αργύρες το υφαδίνα σημαίνιο και το μασουριά περίχνε στη Μαργαρίταρη. Μαργαρίταρη στρογγύλο ήταν το πρόσωπο της και μιλά το παραδείσο ήταν το μαγούλο της. Ένας άμμος παλικάρος σαν δεξιό παλικάρι φορεί λίνο μου καμίσο, λίνο καλαμοδέτη, βάζει και στην τσέπιτσα του 9.000 γρόσια. Στον μαύρο καλαμιτεύσε πάλι για αγραβώνα, κοντά σε χωράσια μπαίνε, κοντά σε ρονιοχώρη που βρίσκει τα γλυκά κράσια της κοπέλουδες λίθος και τρώγοντας και πίνοντας σώθηκαν οι χιλιάδες. Μόνο ο μαύρος του μήνε τον μαύρο παζαρεύει κι ο μαύρος θα έρθει φρονίμως, φρόνιμα συλλογέται. Μη με πουλάς αφέντη μου και μη με παζαρεύεις και γαρείς με και ποτείς με και γοργώσεις κλείσε με. Όταν θα δεις το μάτι μου να γρήγορο το κινήσει, τότε αφέντη πουλάμε, τότε παζαρεύσε με. Θέλεις για 1.000 πουλάμε, θέλεις για 2.000, θέλεις για κορίτσιον φίλη, δώσε με να πηγαίνω. Μας έδωσε το αφεντικό μας 10 λίρες και ένα φούρνο ψωμιά. Να τα φάμε, να τα πιούμε στην υγειά μας, τη χαρά μας, την πολύ καλή χρονιά μας. Αμήν.